πτωτικός άνθρωπος και το δεύτερο Σαμάριτου, το Σαμάρι του λαγού. Το δεύτερο Σαμάριο λαγός με εσωτερικό τύραννο, θλιμμένο εγώ, σκυθροπό εγώ, μελαγχολικό εγώ, καταθλιπτικό εγώ, ανήμπορο εγώ, δυστυχέστατο εγώ, ανασφαλές εγώ, άμυρο εγώ, πικρό εγώ, ταλέπορο εγώ, αχάριστο εγώ, συφοριακό εγώ. Το συφοριακό εγώ είναι ο χώρος εκείνος που αναπτύσσονται μέσα μας υποθέσεις που μπορούν να συμβούν είτε πραγματικές είτε όχι στον νόμο των πιθανοτήτων. Μπορεί να αρρωστήσω, μπορεί να πάθω, άμα μου συμβεί εκείνο και τι θα κάνω και πώς θα το κάνω, και αν δεν με αγαπάνε και αν αύριο με αφήσουν και αν με πιάσει πονοκέφαλος και αν μου συμβεί αυτό, που μπορούν να συμβούν, γιατί στο απειρόβλητο δεν είμαστε. Το δεύτερο Σαμάρι και η εσωτερική του τυράννη, ο εσωτερικός του τύραννος, είναι το Σαμάρι που για τους πολλούς από ανθρώπους γνωρίζουν με το Σαμάρι της κατάθλιψης. Σου παρουσίασα το όνομα του εσωτερικού τυράννου του ανθρώπου που φέρνει και φοράει το Σαμάρι του λαγού, που είναι το πνεύμα της θλίψης, και αυτά που διάβασα προηγουμένως είναι τα 12 προσωπία του. Ο τρόπος που το βλέπουμε είναι το εξωτερικό μέρος του παιχνιδιού, αυτά που βιώνουμε όλοι μας σαν εξωτερικά γεγονότα της ζωής μας, και τα ονομάζουμε για λόγους κατανόησης παιχνίδι της αυλής, το εξωτερικό μέρος. Ο δεύτερος τρόπος που διακρίνουμε τις δυνάμεις μας και πώς αυτές λειτουργούν είναι ο εσωτερικός μας άνθρωπος, ο έσω άνθρωπος, το μέσα μας, η οντότητα μέσα μας, που βιώνουμε την εσωτερική κατάσταση μέσα μας, το σπίτι μέσα μας, και το ονομάζουμε το παιχνίδι μέσα στο σπίτι. Εξωτερικά το λέμε Σαμάρι γιατί προέρχεται και φορτώνεται από τις ενέργειες, από τις δράσεις και αντιδράσεις της συνύπαρξης των ανθρώπων γύρω μας, κοντινών και μακρινών. Κρατάει πάνω του όλη εκείνη την πληροφορία που ενεργεί σε εμάς σαν ένας τεράστιος νομοθέτης, σαν ένας τεράστιος γίγαντας. Εσωτερικά είναι όλο εκείνο που εμείς μέσα μας, δια του λόγου μας και της κατανοήσεώς μας, έχουμε βάλει τον εαυτό μας σε μία διαδικασία, σε μία κατάσταση, η οποία είναι το εσωτερικό μέρος της ζωής μας. Είναι το παιχνίδι που συμβαίνει μέσα μας. Βέβαια αυτά δεν είναι παιχνίδια, γιατί για ένα τύραννο εσωτερικά, όταν θα βρεθούμε στην εξουσία του, τότε θα μας καταστρέφει με τις σκέψεις μας, τους λόγους μας, τις επιθυμίες μας, τις ελπίδες μας. Τι ελπίδες να έχει ένας άνθρωπος που βιώνει σκυθροπό, μελαγχολικό, καταθλιπτικό, δυστυχέστατο, ανασφαλές, θλιμμένο, θλιπτικό, αχάριστο, εγώ. Έτσι ο εσωτερικός τύραννος του κάθε Σαμαριού κακοποιεί όλο το σπίτι, δηλαδή όλο τον άνθρωπο μέσα μας και έξω μας, χρησιμοποιώντας εναντίον μας τις δικές μας δυνάμεις, τις δυνάμεις που ο Θεός και ο Δημιουργός μας έδωσε για να απολαμβάνουμε τη ζωή και να χρησιμοποιούμε αυτές για να δημιουργούμε παράδεισο ύπαρξης. Χρησιμοποιεί δηλαδή εναντίον του ίδιου του ανθρώπου τις σκέψεις, τα όνειρά του, τα οραματά του, τις προθέσεις, τις συμπεριφορές, τους εξερχόμενους λόγους, την δράση και την αντίδραση, όλες τις διαστάσεις, τη φαντασία. Όλα αυτά είναι που τα ονομάζω μέλη. Εσωτερικό Σαμάρι και εξωτερικός τύραννος είναι το ίδιο και το αυτό, που δύναται ταυτοχρόνως να κινείται γρήγορα και εξωτερικά και εσωτερικά. Το Σαμάρι, ο λαγός ή ο άνθρωπος, ο πτωτικός άνθρωπος, που οι δυνάμεις του ενεργούν, κινούνται σύμφωνα με το δεύτερο Σαμάρι του λαγού. Η δύναμη του υπηρετεί, η ανθρώπινη δύναμη του υπηρετεί μία αρρωστημένη αδυναμία.
Λαγός ίσον οι αισθήσεις μου είναι σκεπασμένες από την αίσθηση να βιώνω σαν θύμα εγώ. Λαγός βιώνω μελαγχολικό εγώ. Τι έπαθα εγώ, ταλέπορος εγώ, που τα πάντα μέσα μου και έξω μου θα με τρομάζουν. Σαμάρι λαγός και είμαι μέσα μου όλος μία φωνή που παρακαλώ και οικετεύω, λυπηθείτε με, αναγνωρίστε με, αγαπάτε και εμένα και εμένα. Κι αν με αγαπάτε, εγώ δεν θα το καταλαβαίνω, και αν δεν με αγαπάτε, πολύ θα στεναχωριέμαι. Λαγώ στο σαμάρι και μέσα μου το εσωτερικό μου είναι ποιητής πικρός. Οι εσωτερικές μου φωνές, διανοητικές, συναισθηματικές, υπαρξιακές, όλο μου το είναι ένας ποιητής στενάχωρος. Ο νους μου γίνεται ένας θλιπτικός ζωγράφος, λαγώ στο σαμάρι και ο εσωτερικός τύραννος έφτασε να είναι μέσα μου η αθλιότητα στην παράλογη δόξα. Λαγώ στο σαμάρι και μέσα μου ο τυραννος θλιμμένο εγώ. Οι σκέψεις μου δεν είμαι δυνατός, σίγουρα δεν είμαι αητός, σίγουρα δεν είμαι Θεός. Τότε τι είμαι? Είμαι σίγουρα ένα απόσταγμα θλίψης, αδυναμίας. Μια ψεύτικη ευαισθησία. Η ευαισθησία του ανθρώπου αυτού ενεργεί δαιμονικά, άρρωστα, επιθετικά, επικίνδυνα εναντίον του. Η ευαισθησία του ανθρώπου, ο ιερός άνθρωπος είναι ευαίσθητος. Δεν εννοείται ιερός άνθρωπος και αναίσθητος, είναι ευαίσθητος. Η ευαισθησία όμως του αληθινού ανθρώπου, του ιερού ανθρώπου, τον οδηγεί στη δύναμη, όχι στη σκληρότητα, παρακαλώ, στην δύναμη. Τον οδηγεί στην διάθεση, στη φορά της ζωής. Τον κάνει κοινωνό της ζωής και του εαυτού του, των δυσκολιών του, των επιτυχιών του, των αποτυχιών, τον κάνει κοινωνό της ζωής. Η ευαισθησία αυτή είναι ευαισθησία Θεού, είναι δώρο υψηλό προς τον άνθρωπο. Η καλή χρήση της ευαισθησίας σε αυτούς τους ανθρώπους μπορεί να τους φέρει γρήγορα σε κατάσταση θεραπείας, να απαλλαγούν από την θλίψη, από την μιζέρια, από την ταλαιπωρία, από το δαιμόνιο που οι ίδιοι έχουν καταντήσει να ενεργούν σαν δαίμονες εναντίον του εαυτού τους. Λαγώ στο σαμάρι και όλη μου η φωνή και όλη μου η ύπαρξη γίνεται παρακαλώ λυπηθείτε με. Σχεδόν όλοι μέσα μας, άλλος λίγο, άλλος πολύ, έχουμε αυτό το λαγουδάκι, ένα ανθρωπόμορφο τύραννο που περιέχει μέσα σε όλους τους χώρους, τι άλλο, θλίψη και θλίψη και θλίψη. Αν κοιτάξουμε έναν άνθρωπο που φορά το σαμάρι του λαγού, ώστε να μελετήσουμε με τον τρόπο και την στάση σε όλη του τη ζωή, από τη μικρότερη έως τη σπουδαιότερη εκδήλωσή του, να μελετήσουμε πώς μιλά, πώς βαδίζει μέσα στις σκέψεις του, να μελετήσουμε ποια η ποιότητα των σκέψεών του, να δούμε πού βρίσκεται ο σχεδιαστής φαντασία του, να δούμε και να μελετήσουμε τι ποιότητα έχει αυτή η φαντασία μέσα του, τι σχέδια σχεδιάζει για τη ζωή του, τι του ψιθυρίζει, να μελετήσουμε τα γεγονότα της ζωής του, να μελετήσουμε τα όνειρα που ονειρεύεται, είτε σαν οράματα για τη ζωή του. Δεν κάνει οράματα ζωής, δεν μπορεί να κάνει. Να εξετάσουμε τι ποιότητα έχουν αυτά τα οράματά του, θα συναντήσουμε την θλίψη, την κατάθλιψη, την αδυναμία, την ζωή σκεπασμένη σε πέπλο μουντό. Εάν παρατηρήσουμε την ουσία που μέσα του κυοφορεί και ζει, θα δούμε καθαρά ότι ο άνθρωπος αυτός βιάζεται ιδιαίτερα να ζει θλιμμένες καταστάσεις. Μελετώντας τα όνειρα του ανθρώπου αυτούς, ξεκαθαρίζω από την αρχή ότι τα όνειρά του είναι σκιές και έχει υπόψεις, όπως κάθε τι το οποίο ζει μέσα στην σκιά σύντομα σαπίζει. Όταν ζεις και υπάρχεις μέσα στο σαμάρι του λαγού, τότε υπάρχει μέσα σου ο εσωτερικός τύραννος του θλιμμένου εγώ. Έτσι, είτε είσαι ξύπνιος, είτε κοιμάσαι, τα όνειρα και τα οράματά σου θα έχουν μία ροπή συνεχούς πτώσης από θλίψη στη θλίψη. Θα καταντά ο άνθρωπος
ένα θλιμμένο εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι στη ζωή τους, είτε το γνωρίζουν είτε όχι, φτάνουν να βιώνουν μια εσώτατη πίκρα, είτε φανερά είτε μυστικά. Παρουσιάζεται μέσα τους ο τύραννός τους, το προσωπείο πικρό εγώ, και πίνουν αυτή την πίκρα σαν άλλη μέθηση, που ενώ γνωρίζουν ότι συμβάλλουν στην καταστροφή με το ποτό, εν τούτης πίνουν αυτό το πικρό εγώ τους. Έτσι και αυτούς τους ανθρώπους τους κακοποιεί ο εσωτερικός τύραννος του θλιμμένου εγώ, το θύμα εγώ, το αδικημένο εγώ, που τι μου κάνανε, πόσο μου κάνανε, το πικρό εγώ, ένας τεράστιος εγωισμός, ποτίζοντας ο ίδιος ο άνθρωπος σαν άλλος μέθησος όλα τα μέλη της υπάρξεώς του, δηλαδή τις σκέψεις, τις φαντασίες, τους εξερχόμενους λόγους, όλο το ενεργειακό του πεδίο βρίσκεται στο θλιμμένο εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι γίνονται εύκολα θύματα συνήθως σε επιτίδιους ανθρώπους που πάσχουν από την ασθένεια πως είναι ειδικοί, πως είναι σωτήρες, πως είναι γνώστες. Ενώ στην πραγματικότητα οι άνθρωποι αυτοί είναι εκμεταλλευτές και φούσκες εγωισμού. Τα όνειρα του ανθρώπου αυτού που βάλετε από αυτούς τους τυράννους, τα οράματά του ασκούν πάνω του μεγάλη πίεση και μεγάλη εξουσία. Επειδή σε όλη τη συνειδητότητα αυτοί οι άνθρωποι διακατέχονται συνήθως από προλήψεις, προκαταλήψεις, δυσιδαιμονίες, κακές αντιλήψεις, κατώτερες σκέψεις, μικρές σκέψεις, καταντούν θύματα όλων εκείνων που πλασάρουν τον εαυτό τους για ειδικό, οι οποίοι όμως απλά τους εκμεταλλεύονται και συχνά καταστρέφουν τους ανθρώπους αυτούς. Αυτοί οι άνθρωποι οι ειδικοί συνήθως αντί να εργάζονται τα δικά τους, περιεργάζονται τους γύρω τους και τους οδηγούν στο χαμό πιο γρήγορα. Ο άνθρωπος που βιώνει το σαμάρι του λαγού και αυτά τα προσωπία μέσα του, τους εσωτερικούς τυράννους μέσα του, ο λόγος μέσα στον άνθρωπο αυτό γίνεται ένα ηφαίστειο θλίψης, ένα ηφαίστειο τεράστιας θλίψης. Όλος ο λόγος του είναι λόγος ποτισμένος, γεμάτος μιζέρια, ανικανότητα, λόγος θλιπτικός, λόγος μελαγχολίας, λόγος απεσιοδοξίας που προσφέρει και προφητεύει συνεχώς μόνο συμφορές. Το τέλος όλων είναι συμφορές. Έτσι φωνεύει μέσα του το ανθρώπινο μεγαλείο. Έτσι οι τύραννοι και τα προσωπία νεκρώνουν την ωραιότητα της ανθρώπινης ψυχής, σβήνουν την θεϊκή εικόνα της ανθρώπινης υποστάσεως και ο άνθρωπος αντί να είναι ευλογημένο είναι ένα μαραζωμένο, μια μαραζωμένη ύπαρξη, μια μαραζωμένη οντότητα όπου κάνει έρημο το ωραίο μεγαλείο της ψυχής. Ο λόγος του έχει μέσα του τη δύναμη να κατεβάζει τον άνθρωπο στη συμφορά και να οδηγεί το νου και όλα τα εσωτερικά του ανθρώπου στη χώρα της απογοήτευσης. Οι άνθρωποι αυτοί βιώνουν εσωτερική απογοήτευση, ανίκανοι να χαρούν, ανίκανοι να δεχτούν πόνους στη ζωή. Είναι τεράστιος εγωισμός να μην θέλουν να πονέσουν, είναι τεράστιος εγωισμός να μην υποφέρουν μια δυσκολία, είναι τεράστιος εγωισμός ότι πρέπει όλο το σύμπαν να τους χειροκροτήσει για να γίνουν καλά. Δεν παταίνουν τίποτα. Ας το σκεφτούν λίγο πιο προσεκτικά. Τότε θα τύχουν επαφή με τη ζωή. Όταν ο άνθρωπος, ο εσωτερικός του λόγος είναι ποιότητα λόγου με απόσταγμα την πικρία, τι άραγε ζωή περιμένεις να ζήσεις, τι άραγε λογική περιμένεις να αποκτήσεις, τι συναισθηματικό πεδίο να έχεις. Όταν όλος ο λόγος είναι θλιπτικός και λόγος ο οποίος κατεδαφίζει την ανθρώπινη ύπαρξη, τι περιμένεις, τι οντότητα περιμένεις να ζήσει μέσα σου με ένα θλιπτικό λόγο, ολόκληρος μηχανισμός μέσα σου γεννιέται η δυστυχία. Και αντί να συνέλθει και να συνειδητοποιήσει ότι αυτό που μέσα του που κλαψουρίζει συνέχεια και ότι όλα του μου συμβαίνουν άσχημα και όλα δεν πάνε καλά για μένα και κανείς δεν με αγαπά, αντί να συνέλθει και να φύγει από την κακή ποιότητα του λόγου μέσα του
και να αλλάξει λόγο, να αλλάξει ζωτικό λόγο, να επιλέξει λόγο ζωής και να τον εργαστεί, συνεχίζει τη δυστυχία του. Όλα αυτά που εδώ σου διαβάζω είναι μια ελαφριά γνώση για να δεις και να κατανοήσεις, αγαπημένε μου μελετητή και αναγνώστη, την ποιότητα που έχει ο άνθρωπος που βιώνει μέσα σε αυτά τα προσωπία. Και αν συμβεί να φέρεις και εσύ μέσα σου τέτοια ποιότητα λόγου, σε συμφέρει γρήγορα να την αλλάξεις, να τον αλλάξεις, απομακρύσου αμέσως από λόγους θλιπτικούς, μίζερους και κενούς. Εάν συμβεί ένας άνθρωπος και πατήσει στη σκεπτομορφή του ανθρώπου που βιώνει μέσα σε αυτά τα θλιπτικά προσωπία και όλους αυτούς τους τυράννους που προανέφερα, καλύτερα να σε σκεπάσει το μαύρο σκοτάδι. Διότι εκεί θα έχεις τη ζωντανή ελπίδα μέσα στο σκοτάδι να έρθει η Ανατολή. Εάν όμως βιώσεις τον νοόκοσμο, την εσωτερική ατμόσφαιρα που φοράει το σαμάρι του λαγού, γέμισες θλίψη και μιζέρια. Αυτοκτονεί μέσα στην ποιότητα των σκέψεών του, του άρρωστου λόγου που γεννιέται όλος μέσα στην θλίψη. Είναι αφάνταστα εγωιστής. Με έναν εγωισμό που βιώνει μέσα του το μαραμένο, το θλιμμένο, το ταλέπορο εγώ, το αδικημένο εγώ. Και έτσι συνεχίζει σε όλες τις σκεπτόμορφες μέσα στα βάθη της νοητικής του οθόνης, στο νου του μπροστά προβάλλει και μολύνεται όλη η ζωτική δύναμη της ψυχής του, όλη του η ύπαρξη σκοτώνεται μέσα στον άρρωστο λόγο και υπάρχει άνθρωπος χωρίς ελπίδα μέσα του και βιώνει σαν μόνιμο θύμα. Αν όμως τον κοιτάξεις εξωτερικά, διαπιστώνεις ότι δεν είναι θύμα, όλα τα έχει και σπίτια έχει και χρήματα έχει και φορέματα έχει και εραστές έχει, όλα δεν τα έχει. Και αν δεν έχει δεν πειράζει, και τι έγινε, εκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν, δεν χάθηκε ο κόσμος. Οι ελπίδες του βρίσκονται πάντα μέσα στις αισθήσεις. Γι' αυτό και οι ελπίδες αυτές ονομάζονται νεκρές ελπίδες. Οι ελπίδες του βρίσκονται οριοθετημένες μέσα στις αισθήσεις. Τότε αυτό δεν είναι ελπίδα. Τότε αυτό είναι κενότητα. Οι περισσότεροι άνθρωποι από τραγική άγνοια ελπίζουν και στρέφουν τη δύναμη της ελπίδας που έχουν μέσα τους σε πράγματα που δεν έχουν τη δύναμη να τους βοηθήσουν, δεν έχουν τη δύναμη να τους κάνουν ευτυχισμένους. Γι' αυτό και βιώνουν μέσα τους την πληροφορία μιας νεκρής ελπίδας. Όλα τα γεγονότα της ζωής του ανθρώπου που φορά το σαμάρι του λαγού είναι γεγονότα κατάλληλα ώστε να βιώνει εσωτερική θλίψη, εσωτερικό μαρασμό, και έτσι εκφράζεται το ταλέπορο εγώ, το καημένο εγώ, το αδύνατο εγώ, το αδικημένο εγώ, το άρρωστο εγώ. Πολύ εγώ ρε παιδιά. Πολύ εγώ. Γιατί αυτό είναι ο εσωτερικός του τύραννος. Αυτό ζητάει μέσα του, αυτές τις ενέργειες θέλει, το θηρίο μέσα του, το κτήνος μέσα του που τον φωνεύει. Διότι αυτό το κτήνος τρέφεται με τέτοιες ενέργειες. Δεν ακούστηκε ποτέ τύραννος και κτήνος να τρέφεται με ανώτερες, με αγιαστικές, με καθαρές, με ευλογημένες ενέργειες. Ποτέ. Ο σύντροφος ή η σύντροφος που συνήθως επιλέγει ο άνθρωπος που φέρνει το σαμάρι του λαγού και τα προσωπία που το σαμάρι αυτό ενεργεί και εργάζεται, είναι ένα σύντροφος ή μία σύντροφος η οποία θα μπορούν να ανταλλάξουν ενέργειες. Συνήθως επιλέγει το οργικό τύραννο, το απρόσμενο εγώ, το αναπάντεχο, το πρώτο σαμάρι, το σαμάρι του τσακαλιού, και έτσι ο ένας φοβίζει, απειλεί και ο άλλος τρομάζει, μαραζώνει, γίνεται θύμα και έτσι βιώνει το θύμα, γίνεται μια ανταλλαγή ενεργειών ουσιαστικά, είτε ασυνείδητα, είτε ενσυνείδητα, είτε με επιλογή, είτε χωρίς επιλογή. Γιατί λέει αυτή, ή αυτός, τι να κάνω εγώ, καημένος, έπεσε σε δύσκολη γυναίκα, σε τραγική γυναίκα, σε τραγικό άντρα, και τι να κάνω εγώ, και μαραζώνω, και έτσι ζει το δικό του κομμάτι.
Εκεί που βρίσκεται ο εσωτερικός τύραννος απαιτεί από τον άνθρωπο που βιώνει αυτά τα προσωπία μια ζωή γεμάτη μιζέρια, μια ζωή γεμάτη κακομοιριά, μια ζωή γεμάτη εσωτερική και εξωτερική ποιότητα βοτιγμένη στο θλιμμένο εγώ. Έτσι περπατά, έτσι ζει αυτός και βιώνει ο άνθρωπος που έχει αυτά τα προσωπία μέσα. Και μην νομίζετε ότι αυτά συμβαίνουν μόνο σε ανθρώπους οι οποίοι είναι χαμηλού επίπεδου μορφωτικού, οικονομικού. Θα έχετε δει δισεκατομμυριούχους και πολύ πλούσιους και πολύ μορφωμένους να πάσχουν μέσα σε πολλών ειδών μορφές καταθλίψεων. Οι μορφές καταθλίψεων αυτές καθορίζονται από το τι πνεύμα λόγου κυριαρχεί μέσα τους. Δηλαδή, ποιο από τα 12 προσωπία άρχει τα άλλα προσωπία του ίδιου τυράννου. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός με αυτά τα προσωπία βιώνει συνεχώς μια ροπή αδυναμίας και σαν να νιώθει ότι εδώ πατά και εκεί βρίσκεται, σαν να μην μπορεί να αντιληφθεί το παρόν της ζωής του, σαν να είναι ανίκανος να έχει καλή αίσθηση του περιβάλλοντος του, αδυνατή να συλλάβει την ωραιότητα και την ομορφιά της ζωής. Μπορεί να περνάει όλο το μεγαλείο της ζωής και αυτός να είναι ντυμένος μέσα στον εσωτερικό του άνθρωπο, στο διανοητικό του πεδίο, στο συναισθηματικό του πεδίο, με το ρούχο της σκυθροπότητας, φόνος του εαυτού του. Ο ίδιος φωνεύει τον εαυτό του. Η σκυθροπότητα είναι θεληματικός, επιλεγμένος εγωισμός. Άρρωστος λόγος είναι η σκυθροπότητα, είναι άρρωστος λόγος που πίσω του κρύβει το μίσος για τον άνθρωπο. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι μισούν μέσα από την αδυναμία, την κατάθλιψη, τη μιζέρια. Ελπίζω να μην σας φανούν σκληρά αυτά, στο βιβλίο τα λέω αναλυτικά, εδώ λίγα πράγματα λέγω γιατί μου το έχετε ζητήσει, γιατί θέλω να δώσω μια όθηση στον πνευματικό μου λόγο, στο δικό μου έργο, στα έργα μου, ώστε να ωφεληθούν περισσότερο άνθρωποι. Δεσμεύομαι ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στον πλανήτη που μπορεί να διαβάσει το βιβλίο αυτό και με αυτό να πάθει την παραμικρή ζημιά ή να υποστεί το οποιαδήποτε τραύμα. Το αντίθετο, οποιοσδήποτε άνθρωπος μελετήσει και σεβαστεί τους λόγους του και εντρυφήσει στο έργο αυτό θα βρει τεράστια ωφέλη και ανεξάρτητα αν είναι πιστός, άπιστος, αν είναι οποιασδήποτε θρησκείας, φιλοσοφίας, όλα όσα λέω θα τα δει μέσα του. Μέσα του, αν άνθρωπος διαβάσει το βιβλίο αυτό και δεν βρει αυτά που γράφω τα βιβλία μου, αυτά, ότι δεν είναι μέσα του, θα μου τα φέρει εδώ και εγώ θα το πετάξω στα σκουπίδια. Λέγαμε ότι ο άνθρωπος περνάει μέσα στο ένδυμα της σκυθροπότητας. Άρα, όταν υπάρχεις μέσα στο αίσθημα της σκυθροπότητας, βιώνει όλο το εσωτερικό του ανθρώπου και ό,τι κατοικεί μέσα στην εσωτερικότητα του ανθρώπου, μέσα σε μία νεκρή αδιαφορία. Χάνεται το βαθύ νόημα της ζωής, χάνεται το υπέροχο νόημα της ζωής. Ό,τι και αν ζει, δεν επαρκεί για να του δώσει πηγή δύναμης. Ο άνθρωπος αυτός μοιάζει σαν να έχει κάνει ένα παράλογο θαύμα, σαν να έχει μετατρέψει εκείνο που μέσα μας γεννάει στη ζωή, σαν να το έχει διαστρέψει και κάθε τι της ζωής το γεννάει στην κατάθλιψη, στην θλίψη, στη μιζέρια, στον θάνατο, τον πνευματικό θάνατο. Αυτά όλα προκαλούνται από λάθος λόγο, από άρρωστο λόγο που μέσα το έχει καλλιεργήσει, που τον υπηρετεί, που τον εκφράζει, που τον σκέπτεται, που τον μελετά, που τον συζητά. Συχνά τρέχει σε μάγους για να διώξει τα μάγια, συχνά νιώθει μαγεμένος, συχνά νιώθει χαμένος, ματιασμένος. Γυρνά και τρέχει σε όλων των ειδών τους γιατρούς, κάνει πάντοτε βέβαια το σταυρό του, αλλά για να είναι καλά όλοι οι άλλοι, μη πιστεύοντας ότι αυτός μπορεί να γίνει καλά. Καταλήγει να μαζεύει τα πάντα γύρω του,
από τα λεφτά του, τις περιουσίες του, αλλά τίποτε δεν μπορεί να χαρεί. Κλαίει και οδύρεται για τη γυναίκα που του έφυγε, φοβάται υπερβολικά μήπως φύγει η αγαπημένη του ή ο αγαπημένος της. Λέει μέσα του και έξω του συνεχώς ότι θα πεθάνω από τη στενοχώρια, μα άμα μου συμβεί αυτό εκείνο και τ' άλλο. Βιώνει συνεχώς μία ασταμάτητη αγωνία, ανασφάλεια αντί του έρωτα που θα έπρεπε να έχει προς την ζωή και της χαράς για το παρόν. Σε κάθε στιγμή της ζωής του, σε όλα τα γεγονότα της ζωής του, το έργο που ζει και βιώνει μέσα του είναι ένα έργο ποίημα πόνου και δακρύων. Οι άνθρωποι στις κινηματογραφικές ταινίες και στα θεατρικά του συγγράμματα πολλές φορές φανερώνουν πραγματικά τα παιχνίδια που παίζουμε μέσα μας και έξω μας. Θα έχετε δει πολλές παραστάσεις με τύπους θλιπτικούς. Οι Έλληνες θυμούνται πολύ εκείνον το μικρό που έπαιζε τον Καΐλα. Τους ταιριάζει να είναι συγγραφείς πόνου, ποιητές που η πίστη τους είναι αθλιότητα και θλίψη, πόνος και μιζέρια, και αν διαβάσει κανένας νεαρός τα έργα τους, πετυχαίνουν να κάνουν και τον νεαρό ή τη νεαρή να μαραζώνει μέσα σε αυτά. Σπέρνουν το όμοιό τους. Ένα νεαρό παιδί το οποίο μελετάει πικρούς λόγους και θλιπτικούς λόγους και οι δυνάμεις του δεν έχουν ακόμα ολοκληρωθεί, τότε μέσα από την ουσία του λόγου γεμίζει ο νέος άνθρωπος την πικρία, την μελαγχολία, τον άρρωστο λόγο, και βαπτίζεται η ψυχή, το νους του, το συναισθημά του μέσα σε μουντά, θλιπτικά και αβέβαια συναισθήματα, αισθήματα, με αποτέλεσμα, μελετώντας την ποίησή του ενός τέτοιου ανθρώπου, ειδικά οι νέοι άνθρωποι, να γεμίζουν με θλιπτικά και μουντά παιδεία. Ο λόγος τους κατέρχεται και έρχεται μέσα σε καταστάσεις που επιτίθονται και αντιμάχονται τις δυνάμεις της ζωής. Η νοητική ατμόσφαιρα του ανθρώπου που ζει και βιώνει μέσα σε αυτούς τους τυράννους και μέσα στα προσωπία αυτού είναι εσωτερική μελαγχολία, καταλήγει να είναι ένα απόσταγμα θλίψης, και όλα όσα εκδηλώνονται στην νοητική του ατμόσφαιρα και στην πράξη της ζωής εκφράζονται σαν ανορεξία και έλλειψη ενθουσιασμού για ζωής. Ας έχετε. Εάν δεν υπάρξει κάθαρση, αν δεν υπάρξει καινούριος λόγος ο οποίος θα οικοδομήσει τον άνθρωπο μακριά από τη μιζέρια και από τη φτώχεια του, αν δεν υπάρχει καινούριος κόσμος, λόγος, αντίληψης που θα τον οριοθετεί στη ζωή, είναι αδύνατο να θεραπευτεί, και τότε υποχρεωτικά θα καταλήξει, αν δεν κάνει εσωτερική κάθαρση και δεν δουλέψει λόγο ζωής μέσα του, υποχρεωτικά θα πιει τα χάπια του, και στο βάθος χρόνου οι εσωτερικές του φωνές, όταν θα τον φτάσουν στο βάθος μελαγχολίας που θα δούμε λίγο παρακάτω, θα είναι κατάσταση, επιλογή πόνου, επιλογή θλίψης. Στην ουσία οι άνθρωποι αυτοί είναι εραστές της δυστυχίας. Σε όλα τα σαμάρια ο βαθύς και κυρίαρχος έρωτας που κυριαρχεί τον πτωτικό άνθρωπο, τα σαμάρια και τους τυράννους τους, είναι έρωτας, ένας μυστικός έρωτας προς την δυστυχία. Γι' αυτό συχνά εμείς οι άνθρωποι, όσο κι αν αποστρεφόμαστε τη δυστυχία, εσωτερικά και εξωτερικά, πολλές φορές αποδεικνύεται ότι και την καλλιεργούμε στον εαυτό μας και την προσφέρουμε. Γιατί ελεύθερος άνθρωπος γεννά ελεύθερους ανθρώπους. Δυστυχισμένος άνθρωπος γεννά δυστυχισμένους ανθρώπους. Εσωτερικός ποιητής ζωής χτίζει εσωτερικούς ανθρώπους με ποιότητα ζωής. Παιδεία η οποία ανορθώνει και γεννά άνθρωπο με αξίες και αρχές όμορφες και ωραίες, που σέβονται την ιερότητα της κάθε ανθρώπινης υποστάσεως, γεννά τη ζωή, και παιδείες οι οποίες χτίζουν συμφέροντα και μικρόψυχα νομικά και οικονομικά πλαίσια, μοντέλα ζωής, τα οποία κινούνται μόνο
μέσα στη μιζέρια του σκυφτός προσκυνάω τα μέταλλα και τις δόξες, χτίζουνε νεκρά όντα. Το δεύτερο σαμάρι στον πτωτικό άνθρωπο, ο λαγός και τα προσωπία του.